Γεια σε όλους. Σήμερα θα μιλήσουμε για την πρόσθεση και την αφαίρεση πινάκων. Να δώσουμε πρώτα τον ορισμό. Λοιπόν, στο σύνολο των πραγματικών ή μηγαδικών πινάκων ορίζουμε μια πράξη που τη συμβολίζουμε με το συν, που λέγεται πρόσθεση πινάκων ως εξής. Αν α και β είναι δύο νη επί μη πίνακες, όπου α είναι ο αij και ο β είναι βij, τότε ο πίνακας γ που είναι α συν β είναι ο νη επί μη πίνακας γij με γij ίσον αij συν βij. Έτσι ορίζεται το στοιχείο στη θέση ij του αθροίσματος. Είναι αij συν βij. Λοιπόν, να κάνουμε κάποιες παρατηρήσεις. Η πρόσθεση πινάκων έχει νόημα, όπως βλέπουμε και από τον ορισμό, μόνο όταν αυτοί οι πίνακες έχουν τις ίδιες διαστάσεις. Βλέπετε είναι νη επί μη και 2. Η δεύτερη παρατήρηση είναι ότι το αποτέλεσμα της πρόσθεσης δύο πινάκων είναι ένας πίνακας ίδιων διαστάσεων. Βλέπουμε εδώ ο γ είναι ένας νη επί μη πίνακας, όπως λέει εδώ πέρα. Άρα αν προσθέσω 2 επί 3, 2 επί 3 πίνακες, το αποτέλεσμα θα είναι ένας 2 επί 3 πίνακας. Δύο γραμμές, τρεις στήλες. Κάθε στοιχείο του α συν β προκύπτει ως το άθροισμα των στοιχείων στην ίδια θέση των α και β. Άρα το στοιχείο στη θέση 2,2 θα προκύψει από το στοιχείο στη θέση 2,2 του α συν από το στοιχείο στη θέση 2,2 του β. Παραδείγματος χάρη, αν ο α είναι ο 1,0,0,1 και ο β είναι ο 2,3,0,6, τότε ο α σορ β είναι 1 και 2 κάνει 3, 0 και 3 κάνει 3, 0 και 0 κάνει 0, 1 και 6 κάνει 7. Άρα α συν β είναι ο 3,3,0,7. Δεύτερο παράδειγμα, αν ο α είναι ο 1,3,-1,0,2,0,4,5,8 και ο β είναι ο 1,2,3,0,1,6,1,1, τότε ο α συν β είναι ο 2,5,2,0,3,-1,16,9. Τρίτο παράδειγμα, αν ο α είναι ο 2,3 και ο β είναι ο 1,3,4, βλέπουμε ο α είναι πίνακας στήλη και ο β είναι πίνακας γραμμή, τότε το άθροισμα δεν ορίζεται, α συν β δεν ορίζεται, διότι δεν έχουν τις ίδιες διαστάσεις, ο α είναι 2 επί 1 και ο β είναι 1 επί 3, άρα δεν ορίζεται το άθροισμά τους. Δεν μπορώ λοιπόν να προσθέσω οποιουσδήποτε δύο πίνακες, πρέπει να έχουν τις ίδιες διαστάσεις. Η αφαίρεση πινάκων ορίζεται με παρόμοιο τρόπο. Παραδείγματος χάρη, αν ο α είναι ο 2, 3, 4, 5 και ο β είναι ο 1, 2, 2, 3, τότε ο α μειον β είναι, κάνω 2 μειον 1, 1, 3 μειον 2, 1, 4 μειον 2, 2, 5 μειον 3, 2, άρα ο α μειον β είναι ο 1, 1, 2, 2. Αν ο α είναι ο 1, 2, β και ο β είναι 1, 3, 5, τότε ο α μειον β δεν ορίζεται, όπως και στην πρόσθεση, διότι ο α έχει διαστάσεις 1 επί 2 και ο β έχει διαστάσεις 1 επί 3. Είναι διαφορετικές οι διαστάσεις. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Καλή συνέχεια.